Καλησπέρα, τι κάνετε? Είμαστε μια χαρά. Παραδοσιακή λοιπόν στράτα. Παραδοσιακή στράτα. Όπως σας είχα και προαναγγείλει, ξεκινάμε μια σειρά από εκδηλώσεις, οι οποίες θέλοντας να δείξουμε, αν θέλετε, τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά που έχει η Κρήτη, να δείξουμε την μοναδική μας κουλτούρα και παράδοση. Εντάξει, να κάνουμε μια λιμανάτια εδώ που λέμε στα Χανιά. Από τις άκρες του λιμανιού, θα ξεκινήσουν ο παραδοσιακός σύλλογος Φιλωρίτης. Ήδη τώρα ξεκινάτε, θα το δείξω λίγο, αρχίζει και μαζεύονται τα παιδιά. Θα κάνουμε ένα περίπατο στη λιμενική ζώνη των Χανίων, του Ενετικού Λιμένα. Έπειτα θα μπούμε στην Τριμάρτυρη, στην Μητρόπολη των Χανίων, στην Πλατεία. Εκεί ο παραδοσιακός σύλλογος Φιλωρίτης θα αναβιώσει, μετά από τη στράτα, θα αναβιώσει την παραδοσιακή καντάδα. Και στο τέλος της καντάδας θα συνεχίσουν με μουσικοχορευτικά συγκροτήματα μέχρι αργά το βράδυ. Αντιδήμαρχε, που κάνουμε αυτή την εκδήλωση, κάθε Τρίτη. Αυτό ακριβώς. Ο σκοπός που κάνουμε αυτή την εκδήλωση είναι να μην μείνουμε σε μία Τρίτη και να δείξουμε κάτι περιστασιακά. Έχουμε ήδη επικοινωνήσει με όλα τα τουριστικά γραφεία, με όλα τα ξενοδοχεία, με όποιον ασχολείται με τον τουρισμό, ότι για όλο το καλοκαίρι, μέχρι και τα τέλη του Σεπτέμβρη, κάθε Τρίτη θα αναβιώνεται η παραδοσιακή στράτα και ο παραδοσιακός σύλλογος που θα συμμετέχει στην πλατεία Μητρόπολης θα δείχνει ένα διαφορετικό δρόμενο. Ξεκινάμε με τον Ψιλωρίτη που στην πλατεία στην πλατεία εδώ θα δείξουμε, αν θέλετε, την καντάδα, την παραδοσιακή καντάδα. Αυτή είναι, εκεί πρέπει να εστιάσουμε. Έχουμε αναβίωση ενός εθήμου, μιας εκδήλωσης από τα παλιά, όπως είπα στον πρόλογό μου, που έρχεται με την έναρξη της τουριστικής περίοδου. Τι σημαίνει αυτό? Εικόνες, βιώματα, συναισθήματα των ξένων. Ο σκοπός, λοιπόν, ακριβώς. Ήδη να ξέρετε, εδώ που έχουμε μαζευτεί, έχουν σταματήσει ξένοι. Κοιτάνε, νομίζω πως θα ετοιμαστούμε από εδώ να ξεκινήσουμε. Σιγά σιγά θα αναγνωρίζουν ακριβώς τι κάνουν όλοι. Ο σκοπός μας είναι να δείξουμε στον επισκέπτη ότι το νησί έχει κάτι διαφορετικό να δείξει. Έχει να τους προσφέρει μια ακόμα εμπειρία και να δώσουμε, αν θέλετε, στον τουριστικό αγαθό μια υπεραξία που έχει Κρήτη, που έχουν τα Χανιά. Τα Χανιά δεν είναι μόνο όμορφα, δεν είναι μόνο γραφικά, αν θέλετε, ειδικά εδώ στην παλιά πόλη του λιμανιού. Έχουν τη δικιά τους κουλτούρα και έχουμε τη δικιά μας παράδοση και θέλουμε αυτό να το μεταβιβάσουμε σε όλους τους επισκέπτες που έρχονται εδώ. Από τη μία τα ηλεκτρικά οχήματα, οχήματα του Δήμου, από την άλλη βέβαια περάσανε. Η κουλτούρα και η παράδοση από το παρελθόν τα συνδυάζεται όλα, αντιδήμαρχε. Όλα αυτά εννοείται και πρέπει να υπάρξουν, ζούμε σε μια σύγχρονη εποχή, αλλά δεν πρέπει να ξεχνάμε τις ρίζες μας και την κουλτούρα μας. Επιβεβαιώνονται οι προσδοκίες. Τελευταία ερώτηση για τις τουριστικές ροές. Τα πηγαίνετε περίφημα? Από ό,τι φαίνεται, και όπως σας είχα προαναφέρει πάλι ξανά σε άλλη τηλεοπτική σύνδεση που είχαμε, ο Ιούλιος και ο Αύγουστος βρισκόμαστε σε τόσο ικανοποιητικά επίπεδα που ούτε εμείς ήδη εδώ το περιμένουμε. Μάλιστα. Το θέμα, βέβαια, το μεγάλο στοίχημα κατ' εμέ, γενικά η περιφερειακή ενότητα Χανίων, είναι αν θα κερδίσετε το στοίχημα και του εσωτερικού τουρισμού. Εκεί θα φανεί η διαφορά. Νούμερο ένα αγαπημένος προορισμός από το 17 μέχρι το 19, διετία-τριετία, τα Χανιά και ο Δήμος Χανίων. Ο στόχος μας, να ξέρετε, δεν είναι μόνο, εννοείται, εξωτερικός τουρισμός, είναι όλοι οι επισκέπτες που έρχονται εδώ στο νησί. Θέλουμε να αυξήσουμε, αν θέλετε, και την ποιότητα των επισκεπτών εδώ. Γι' αυτό και ο Δήμος έχει ξεκινήσει διάφορες δράσεις και διάφορα δρόμενα που θα αναπτύξουν το τουριστικό αγαθό και θα δώσουν μια υπεραξία που αρμόζει εδώ στην πόλη και στο Δήμο Χανίων. Και ευχόμαστε αυτό να το πετύχουμε το επόμενο διάστημα. Μάλιστα. Να είστε καλά. Καλή επιτυχία σε σημερινή δράση. Να είστε καλά κι εσείς. Την καλησπέρα μας. Καλή συνέχεια εσείς. Στα αρχή μας δεν το Δήμα να επικοινωνούμε σε ό,τι κάνουμε. Να είστε καλά. Την καλησπέρα μας.